Η ινσουλίνη χτίζει μυς μόνο σε σώματα που έχουν μάθει να χτίζουν μυς. Σε όλους τους άλλους που θα τη χρησιμοποιήσουν θα είναι μόνο λίπος. Ένα πολύ ενδιαφέρον βίντεο με θέμα την ινσουλίνη στο bodybuilding σας περιμένει στο YouTube. Η ινσουλίνη έχει καταστρέψει περισσότερα σώματα στο bodybuilding από όσα έχει χτίσει. Όχι γιατί είναι κακή φυσικά, αλλά γιατί χρησιμοποιείται χωρίς γνώση και κατανόηση. Σήμερα δεν θα μιλήσουμε για δοσολογίες ούτε για κόρπα στο bodybuilding. Θα μιλήσουμε για τη σχετική βιολογία και βιοχημία. Για το πώς πραγματικά λειτουργεί η ινσουλίνη στο bodybuilding και γιατί, όταν κατανοηθεί σωστά, είναι ο πιο παρεξηγημένος αλλά και πιο ισχυρός ρυθμιστής της μυϊκής ανάπτυξης. Φίλοι μου, η ινσουλίνη είναι από όλες τις ουσίες που γνωρίζετε, από όλα τα στεροειδή που ξέρετε, η πιο αναβολική ουσία που υπάρχει. Όταν μιλάμε για μυϊκή ανάπτυξη, αν θέλουμε να είμαστε τίμοι και σωστοί με την επιστήμη και όχι με τη μορφολογία του bodybuilding, τότε οφείλουμε να βάλουμε τα πράγματα στη σωστή τους θέση. Ο κόσμος έχει μάθει να αντιμετωπίζει την ινσουλίνη είτε με φόβο είτε με πλήρη άγνοια. Τη βλέπει σαν μια ορμόνη που αφορά μόνο το διαβήτη, το ζάχαρο ή τη συνδέει μονοδιάστατα με το λίπος. Αυτό όμως δεν είναι η πραγματικότητα της ανθρώπινης φυσιολογίας και σίγουρα δεν είναι η πραγματικότητα της μυϊκής ανάπτυξης. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσω ξεκάθαρα και αποκλειστικά για τη σχέση της ινσουλίνης με το bodybuilding και συγκεκριμένα με τη μυϊκή ανάπτυξη, χωρίς υπερβολές, χωρίς παραπλανητικές απλουστεύσεις. Φίλοι μου, η ινσουλίνη είναι ο κεντρικός ρυθμιστής του αναβολισμού. Είναι η ορμόνη που αποφασίζει αν το σώμα θα αποθηκεύσει, τι θα αποθηκεύσει, αν θα αξιοποιήσει και αν θα επενδύσει στη μυϊκή ανάπτυξη. Δεν είναι θέμα άποψης, είναι θέμα βιολογίας. Χωρίς ινσουλίνη, καμία ουσία, κανένα θρεπτικό συστατικό, κανένα δολικό υλικό, όψη πρωτεΐνη, καμία ορμόνη δεν μπορεί να εκφράσει πλήρως το δυναμικό της στο μυϊκό κύτταρο. Η προπόνηση με βάρη από μόνη της δεν χτίζει μυς. Θέλω να το καταλάβετε αυτό καλά και να μην το παρερμηνεύσετε. Η προπόνηση είναι ένα ελεγχόμενο τραύμα στο μυ. Είναι μια καταβολική διαδικασία που αδειάζει αποθέματα μέσα από το μυ, αυξάνει το σωματικό στρες, την κορτιζόλη, δηλαδή και διασπά μυϊκό ιστό, κάτι το θέλουμε και επιδιώκουμε φυσικά. Τώρα αυτή η διαδικασία θα οδηγεί σε μυϊκή υπερτροφία, εξαρτάται αποκλειστικά από το τι θα συμβεί μετά την προπόνηση. Από αν το σώμα θα λάβει το σωστό ορμονικό μήνυμα ότι υπάρχει επάρκεια σε πρωτεΐνες, επιπλέον αμινοξέα και γλυκοόνο, δομικά υλικά δηλαδή, ασφάλεια και λόγος για να χτίσει. Και αυτό το μήνυμα το δίνει μόνο και πάντα η ινσουλίνη. Σε επίπεδο κυττάρου, η ινσουλίνη αυξάνει τη διαπερατότητα της μεμβράνης, επιτρέποντας την είσοδο γλυκόζης και αμινοξέων στο μυϊκό κύτταρο. Αυτό οδηγεί σε αύξηση του γλυκογόνου στους μυς, σε αύξηση του ενδοκυττάριου όγκου και σε ένα περιβάλλον που ευνοεί την πρωτεϊνοσύνθεση φυσικά. Το κύτταρο καταλαβαίνει ότι υπάρχει αυθονία και ενεργοποιεί μηχανισμούς ανάπτυξης. Χωρίς αυτό το σήμα της ινσουλίνης, όσα κιλά και να σηκώσεις φίλο μου, όσα γραμμάρια πρωτεΐνες και να καταναλώσεις και όσα στεροειδή και να πάρεις, το αποτέλεσμα θα είναι πάντα περιορισμένο. Όχι ανύπαρκτο, αλλά περιορισμένο. Πολύ περιορισμένο. Εδώ γίνεται και το μεγαλύτερο λάθος στην αντίληψη του κόσμου. Πολλοί θεωρούν ότι τα ανδρογόνα αναβολικά στεροειδή ή άλλες ορμόνες βρίσκονται στην κορυφή της αναβολικής αλυσίδας. Στην πραγματικότητα, αυτές αυξάνουν το δυναμικό, αυξάνουν την ικανότητα του μυ να αναπτυχθεί, δημιουργούν πολύ ιδανικές συνθήκες. Η ινσουλίνη όμως είναι αυτή που επιτρέπει την αξιοποίηση όλου αυτού του δυναμικού, είναι δηλαδή η εφοδιαστική αλυσίδα των αναβολισμών. Χωρίς πρώτες ύλες και τοπικά υλικά μέσα στο κύτταρο, καμία εντολή για ανάπτυξη δεν εκτελείται. Η σχέση της ινσουλίνης με την ασθητική ορμόνη είναι από τα πιο παρεξηγημένα σημεία στη συζήτηση για τη μυϊκή υπερτροφική ανάπτυξη και χρειάζεται ίσως να υποθεί με ακρίβεια. Σε μεταβολικό επίπεδο, οι δύο αυτές ορμόνες λειτουργούν ανταγωνιστικά ως προς τη γλυκόζη και το λίπος. Η ασθητική ορμόνη αυξάνει τη λιπόλυση και μειώνει την ευαισθησία των κυττάρων στην ινσουλίνη, ενώ η ινσουλίνη αναστέλει την λιπόλυση και προάγει την αποθήκευση. Αυτό σημαίνει ότι όταν οι δύο ορμόνες βρίσκονται ταυτόχρονα σε υψηλά επίπεδα, η μία περιορίζει τη μεταβολική δράση της άλλης. Στο πλαίσιο της άμεσης μυϊκής ανάπτυξης, δεν μιλάμε για ταυτόχρονη συνέργεια, αλλά για διαδοχική αξιοποίηση αυτών των ουσιών. Η αυξητική ορμόνη δρά κυρίως σε φάσεις χαμηλής ινσουλίνης, τις πρωινές ώρες, προπονητικά ή πριν τον ύπνο, δεν εντείνεται και τόσο, όπου ευνοείται η λιπόλυση και η παραγωγή ενδογενούς IGF-1.
insulin growth factor αλλιώς. Αντίθετα, η ινσουλίνη δρά σε φάσεις ενεργειακής επάρκειας, όπου το σώμα καλείται να αποθηκεύσει θρεπτικά συστατικά και να ενεργοποιήσει μηχανισμούς αναβολισμού ακριβώς και μόνο μετά την προπόνηση και αφού μπουν στον οργανισμό οι απαραίτητοι υδατάνθρακες και τα συστατικά που προωθούν τη μυϊκή ανάπτυξη. Όταν επιχειρείται ταυτόχρονη η δράση τους στο ίδιο χρονικό παράθυρο, το αποτέλεσμα δεν είναι αθροιστικό, αλλά συχνά μειωμένης απόδοσης. Εκεί όπου οι δύο ορμόνες μπορούν να θεωρηθούν συμπληρωματικές, δεν είναι στο ίδιο δεπτό, αλλά στο συνολικό χρονικό πλαίσιο της αποκατάστασης και της μεταβολικής ρύθμισης. Η αυξητική ορμόνη προετοιμάζει το έδαφος, επηρεάζοντας τη λιπόλυση, η παραγωγή IGF-1 και τη ρύθμιση των υποδοχέων, ενώ η ινσουλίνη σε διαφορετικό χρόνο επιτρέπει την είσοδο όλων των θρεπτικών συστατικών στο μυϊκό κύτταρο και την πλήρη αξιοποίηση του αναβολικού δυναμικού. Δεν πρόκειται λοιπόν για ταυτόχρονη συνεργασία, αλλά για σωστό χρονικό διαχωρισμό ρόλων αυτών των δύο ουσιών μέσα στην ίδια μέρα. Αυτός είναι και ο λόγος που η απλοϊκή προσέγγιση ινσουλίνη και αυξητική μαζίχτης μυς είναι επιστημονικά και αθλητικά φυσικά υλιπής. Η μυϊκή ανάπτυξη δεν απαιτεί απλώς ορμόνες, αλλά σωστό συγχρονισμό. Και σε αυτό το επίπεδο η κατανόηση της ανταγωνιστικής αλλά συμπληρωματικής τους φύσης είναι κρίσιμη. Ένα ακόμα σημείο που σπάνια λέγεται ξεκάθαρα είναι η αντικαταβολική δράση της ινσουλίνης. Η ινσουλίνη αναστεύει τη γλυκογένεση, δηλαδή τη διαδικασία κατά την οποία το σώμα διασπά μυϊκή πρωτεΐνη, μυϊκά κύτταρα δηλαδή, για να παράγει ενέργεια. Με απλά λόγια, προστατεύει. Αυτό είναι θεμελιώδες για κάθε αθλητή που προπονείται σκληρά και συστηματικά. Δεν μπορείς να χτίσεις αν πρώτα δεν σταματήσεις τον καταβολισμό. Μια έννοια που είναι εφιαλτική για κάθε σοβαρό bodybuilder και που αποσκοπεί τη μυϊκή ανάπτυξη. Ταυτόχρονα, φίλοι μου, και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό να υποθεί υπεύθυνα, η ινσουλίνη δεν είναι μια εύκολη ορμόνη. Δεν συγχωρεί λάθη. Η δράση της εξαρτάται από τον χρονισμό, τη μεταβολική κατάσταση, τη συνολική ορμονική ισορροπία και τον τρόπο ζωής. Γι' αυτό και στη σοβαρή επιστημονική βιβλιογραφία τονίζεται πάντα ότι η κατανόηση προηγείται της οποιασδήποτε εφαρμογής. Δεν μιλάμε για παιχνίδι, μιλάμε για τον πιο ισχυρό ρυθμιστή του ανθρώπινου μεταβολισμού. Λάθη καταλήγουν συνήθως μοιραία. Σε υψηλό επίπεδο αθλητισμού, η ινσουλίνη δεν αντιμετωπίζεται ποτέ απομονωμένα. Είναι μέρος ενός συνολικού αναβολικού περιβάλλοντος. Δεν είναι λύση από μόνη της και δεν είναι για όλους φυσικά. Όμως όποιος μιλάει σοβαρά για μυϊκή ανάπτυξη και αγνοεί τον ρόλο της, απλώς θα είναι πάντα κάτω του 50% μυϊκά από αυτόν που γνωρίζει και αξιοποιεί τη χρήση της σωστά. Η ινσουλίνη δεν είναι ο εχθρός, δεν είναι ο διάλογος, είναι εργαλείο. Και όπως κάθε ισχυρό εργαλείο, φίλοι μου, απαιτεί γνώση, σεβασμό και μέτρο. Όταν κατανοείται σωστά, εξηγεί γιατί κάποιοι άνθρωποι με την ίδια προπόνηση και την ίδια διατροφή στα χαρτιά εξελίσσονται πολύ διαφορετικά. Εξηγεί γιατί το σώμα άλλοτε χτίζει και άλλοτε απλώς συντηρείται. Στο bodybuilding δεν κερδίζει αυτός που παίρνει τα περισσότερα στεροειδή. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Κερδίζει αυτός που καταλαβαίνει πώς λειτουργεί το σώμα. Και ο κεντρικός διακότης που αποφασίζει αν το σώμα θα επενδύσει στην ανάπτυξη ή όχι λέγεται ινσουλίνη. Ας προχωρήσουμε όμως πολύ πιο αναλυτικά. Για να καταλάβουμε τον ρόλο της ινσουλίνης στη μυϊκή ανάπτυξη, πρέπει πρώτα να την απογυμνώσουμε από τους μύθους και να τη δούμε όμως πραγματικά είναι. Ένας ορμονικός διακόπτης επιβίωσης και ανάπτυξης. Φυσικά, η εξωγενής ινσουλίνη δεν δημιουργήθηκε για το bodybuilding. Δημιουργήθηκε για να επιτρέψει στον οργανισμό να διαχειρίζεται την ενέργεια, να αποθηκεύει όταν υπάρχει επάρκεια και να προστατεύει τους ιστούς όταν το περιβάλλον το επιτρέπει. Και ακριβώς γι' αυτό, όταν μιλάμε για μυϊκή ανάπτυξη, ο ρόλος της είναι καθοριστικός. Φυσιολογικά, η ινσουλίνη λειτουργεί ως αναβολικός διακόπτης. Δεν χτίζει μία από μόνη της, αλλά αποφασίζει αν το σώμα επιτρέπεται να χτίσει. Όταν η ινσουλίνη είναι χαμηλή, το σώμα βρίσκεται σε κατάσταση κινητοποίησης αποθεμάτων, οργανισμός και η λίπος. Προτεραιότητα έχει η επιβίωση, όχι η ανάπτυξη. Όταν η ινσουλίνη ανεβαίνει σε κατάλληλο περιβάλλον, το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Υπάρχει ενέργεια, υπάρχει ασφάλεια, μπορείς να επενδύσεις. Και το σώμα επενδύει μόνο τότε. Εδώ μπαίνει η έννοια του nutrient partitioning, δηλαδή το πού θα κατευθυνθούν τα θρεπτικά συστατικά. Η ινσουλίνη δεν αποφασίζει απλώς αν θα οδικευτεί κάτι, αλλά και πού. Σε έναν οργανισμό με καλή ινσουλινοειδαισθησία, με άντιους μυς από προπόνηση και με σωστό μεταβολικό υπόβαθρο,
Τα θρεπτικά συστατικά, φίλοι μου, που θα ληφθούν αμέσως μετά μιας εξαντλητικής προπόνησης κατευθύνονται σχεδόν στο 100% στους μυς που απονήθηκαν. Εκεί αποθηκεύεται η γλυκόζη ως γλυκογόνο. Εκεί εισάγουν τα αμινοξέα, εκεί ενεργοποιούνται οι μηχανισμοί αποκατάστασης. Σε κακή μεταβολική κατάσταση το ίδιο ορμονικό σήμα οδηγεί αλλού. Αυτό είναι κρίσιμο να το καταλάβουμε. Η ινσουλίνη δεν είναι καλή ή κακή από μόνη της, είναι ακριβής. Ακολουθεί τις συνθήκες. Στο επίπεδο της κυταρικής σηματοδότησης, η ινσουλίνη συνδέεται άμεσα με το mTOR, τον κεντρικό ρυθμιστή της τοκτενοσύνθεσης. Όμως εδώ χρειάζεται μεγάλη προσοχή και πάλι. Το mTOR δεν ενεργοποιείται απλώς επειδή υπάρχει ινσουλίνη. Ενεργοποιείται μόνο υπό προϋποθέσεις φυσικά. Χρειάζεται επάρκεια αμινοξέων, κυρίως λευκίνης, όπως αναφέρω σε ένα άλλο βίντεο περί λευκίνης στο YouTube. Επαρκές ενεργειακό στάτους και χαμηλό κυταρικό στρες. Η ινσουλίνη λειτουργεί ως επιτρεπτικός παράγοντας, όχι ως αυτόνομος διακόκτης. Αν οι συνθήκες δεν είναι σωστές, η ενεργοποίηση του mTOR είναι ατελής ή παροδική. Αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά σημεία που παρανοούνται. Η ινσουλίνη δεν εγγυάται αναβολισμό. Απλώς ανοίγει την πόρτα. Αν πίσω από την πόρτα δεν υπάρχουν υλικά, αν το κύτταρο είναι ήδη κορεσμένο, φλεγμονώδες ή μεταβολικά δυσλειτουργικό, τότε δεν χτίζονται μυς. Γι' αυτό και βλέπουμε ανθρώπους με υψηλά επίπεδα ινσουλίνης να μην έχουν καμία μυϊκή ανάπτυξη. Ο διακόπτης είναι ανοιχτός, αλλά το σύστημα δεν είναι έτοιμο να δουλεύσει. Σε φυσιολογικές συνθήκες μετά από προπόνηση, ο μυϊκός ιστός παρουσιάζει αυξημένη ευαισθησία στην ινσουλίνη. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Είναι εξελικτικός μηχανισμός. Ο οργανισμός ξέρει ότι ο μυς έχει καταπονηθεί και χρειάζεται αποκατάσταση. Εκεί η ινσουλίνη κατευθύνει, όπως είπα και πριν, τα θρεπτικά συστατικά ακριβώς εκεί που πρέπει. Αυτό είναι το σημείο όπου ο αναβολικός διακόπτης έχει πραγματικό νόημα. Όχι γενικά και αόριστα μέσα στη μέρα, αλλά σε συγκεκριμένο μεταβολικό πλαίσιο και σε συγκεκριμένη στιγμή που είναι μη διαπραγματεύσιμη. Άρα φυσιολογικά ο ρόλος της ινσουλίνης στη μυϊκή ανάπτυξη δεν είναι να δημιουργήσει κάτι από το μηδέν. Είναι να επιτρέψει στο σώμα να αξιοποιήσει αυτό που ήδη υπάρχει, την προπόνηση, τα θρεπτικά συστατικά, την αποκατάσταση. Χωρίς αυτήν ο αναβολισμός είναι απλά θεωρία. Και εδώ μπαίνει το συμπέρασμα που θέλω να κρατήσετε. Η ινσουλίνη είναι ο πιο ισχυρός αναβολικός διακόπτης του ανθρώπινου σώματος, αλλά δεν λειτουργεί ποτέ από μόνη της. Λειτουργεί μόνο όταν το περιβάλλον είναι σωστό. Όταν οι συνθήκες είναι λάθος, δεν χτίζει φυσικά. Και όταν χρησιμοποιείται χωρίς κατανόηση αυτών των προϋποθέσεων, φίλοι μου, τότε πραγματικά μπορεί να καταστρέψει περισσότερο από όσα χτίζει. Γιατί στο bodybuilding η ινσουλίνη αλλάζει το παιχνίδι. Όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα ισχύουν για τον ανθρώπινο οργανισμό γενικά. Όμως το bodybuilding δεν είναι γενικές συνθήκες. Είναι ένα τελείως διαφορετικό μεταβολικό περιβάλλον. Και αυτός ο λόγος που η ινσουλίνη στο πλαίσιο του bodybuilding παίζει ρόλο που δεν μπορεί να συγκριθεί με το ρόλο της στον μέσο άνθρωπο που δεν προπονείται ή που προπονείται εντελώς λάθος. Ο αφουσιωμένος bodybuilder δεν ζει σε κατάσταση άνεσης. Ζει σε κατάσταση ελεγχόμενης καταπώνησης. Με 24 ώρες πειθαρχίας 7 φορές την εβδομάδα, 30 μέρες το μήνα. Με συστηματική έντονη προπόνηση, με βάρη που αδειάζουν τις αποθήκες γλυκογόνου, με προπονητικά πρωτόκολλα που δημιουργούν πραγματικό ενεργειακό έλλειμμα μέσα στο μυ. Αυτό από μόνο του αλλάζει πλήρως το πλαίσιο μέσα στο οποίο δράει η ινσουλίνη. Μετά από σκληρή προπόνηση, οι μυϊκές αποθήκες γλυκογόνου δεν είναι απλώς χαμηλές, είναι άδειες. Και όταν ο μυς είναι άδειος, γίνεται πεινασμένος. Αυξάνει δραματικά την ευαισθησία του στην ινσουλίνη. Όχι θεωρητικά, αλλά πρακτικά. Το μυϊκό κύτταρο είναι έτοιμο να τραβήξει θρεπτικά με προτεραιότητα. Αυτό δεν σημαίνει σε έναν καθιστικό οργανισμό, ούτε σε κάποιον το προπονείται χαλαρά. Σε σχεδιάγραμμα 3 σετ από 8 επαναλήψεις. Σημαίνει μόνο όταν υπάρχει πραγματική μυϊκή εξάντληση. Εδώ η ινσουλίνη αλλάζει ρόλο. Δεν λειτουργεί απλώς ως ορμόνη αποθήκευσης, λειτουργεί ως μηχανισμός αποκατάστασης και ανακατεύθυνσης θρεπτικών συστατικών. Σε αυτό το μεταβολικό πλαίσιο τα θρεπτικά δεν περισσέουν. Έχουν συγκεκριμένο προορισμό. Και ο προορισμός αυτός είναι ο μυϊκός ιστός που έχει δουλέψει, που έχει τραυματιστεί και που χρειάζεται επαναπλήρωση.
Η αυξημένη μυϊκή ευαισθησία στην ινσουλίνη είναι ίσως το πιο υποτιμημένο πλεονέκτημα του bodybuilding. Ο εκπαιδευμένος μυς συμπεριφέρεται διαφορετικά από τον μη εκπαιδευμένο. Έχει περισσότερους μεταφορείς γλυκόζης, καλύτερη αιμάτωση φυσικά, μεγαλύτερη ικανότητα αποθήκευσης γλυκογόνου και μεγαλύτερη ανταπόκριση στο αναβολικό σήμα. Αυτό σημαίνει ότι το ίδιο ορμονικό ρέθισμα δεν έχει το ίδιο αποτέλεσμα σε όλους. Στον bodybuilder το σώμα είναι στημένο να δώσει προτεραιότητα στο μία. Και εδώ μπαίνει το τρίτο και πιο κρίσιμο στοιχείο. Το διαφορετικό μεταβολικό πλαίσιο. Στο bodybuilding δεν μιλάμε απλώς για κατανάλωση θερμίδων, μιλάμε για χρονισμό, για φάσεις καταβολισμού και αναβολισμού, για περιόδους όπου το σώμα οθείται στα όρια του και μετά καλείται να ανακάμψει. Η ινσουλίνη μέσα σε αυτό το πλαίσιο δεν είναι απλώς μια ορμόνη που αποθηκεύει, είναι ο διακόπτης που σηματοδοτεί τη μετάβαση από την καταστροφή στην αναδόμηση. Σαν έναν μέσο άνθρωπο, η υψηλή ινσουλίνη συχνά σημαίνει αποθήκευση λίπους. Σε έναν bodybuilder όμως, στο σωστό χρονικό σημείο και στο σωστό μεταβολικό περιβάλλον, υψηλή ινσουλίνη σημαίνει επαναπλήρωση μειός, προστασία μυϊκού ιστού και δημιουργία αναβολικού παραθύρου. Η απόλυτη μυϊκή ανάπτυξη. Η διαφορά δεν είναι η ορμόνη, είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο δρά και λειτουργεί. Γι' αυτό και βλέπουμε κάτι που μπερδεύει πολύ κόσμο. Δύο άνθρωποι με παρόμοια διατροφή και παρόμοια πρόσληψη υδατανθράκων έχουν εντελώς διαφορετικό αποτέλεσμα. Ο ένας μαλακώνει, ο άλλος γεμίζει. Ο λόγος δεν είναι μαγικός, είναι μεταβολικός. Ο ένας έχει άδειες αποθήκες, αυξημένη μυϊκή ευαισθησία και ανάγκη αποκατάστασης, ενώ ο άλλος όχι. Είναι καθιστός, να το πω έτσι. Δεν λειτουργεί καθόλου αθλητικά. Στο bodybuilding, λοιπόν, η ινσουλίνη δεν είναι απλώς μέρος του συστήματος, είναι ο μηχανισμός που κλείνει τον κύκλο. Προπόνηση, καταβολισμός, εξάντληση και μετά η ινσουλίνη ως σήμα επανακοίησης. Εκεί αλλάζει το παιχνίδι, φίλε μου. Και εκεί ακριβώς αποτυχάνουν όσοι προσπαθούν να τη χρησιμοποιήσουν χωρίς να έχουν πρώτα δημιουργήσει τις σωστές συνθήκες. Γιατί χωρίς άδειες αποθήκες, χωρίς αυξημένη ηλική ευαισθησία και χωρίς το σωστό μεταβολικό πλαίσιο, η ινσουλίνη δεν γίνεται αναβολικό εργαλείο. Γίνεται απλώς ένας μηχανισμός αποθήκευσης λίπους. Και αυτή είναι η διαφορά ανάμεσα στον bodybuilder που χτίζει και σε αυτόν που απλώς παίρνει βάρος. Η ινσουλίνη δεν χτίζει μία από μόνο της, όπως είπαμε. Αυτό πρέπει να υποθεί ξεκάθαρα ξανά. Χτίζει μόνο όταν το σώμα ζητάει να χτίσει. Και αυτή η ζήτηση δεν είναι θεωρητική, αλλά βιολογική. Υπάρχουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις που πρέπει να συνυπάρχουν. Αν λείπει έστω και μία, τότε η ινσουλίνη πάβει να είναι ένα αναβολικό εργαλείο και μετατρέπεται σε απλό μηχανισμό αποθήκευσης λίπους. Η πρώτη και πιο βασική προϋπόθεση είναι να υπάρχει πραγματική ζήτηση εκοτονή. Ο μυς πρέπει να είναι άδειος, καταπονεμένος και μεταβολικά ανοιχτός. Αυτό συμβαίνει μόνο μετά από ουσιαστική, θα πω και εξαντλητική προπόνηση. Όχι απλώς μετά από κίνηση, όχι μετά από χαλαρό training, όχι μετά από τα 3 σετ των 8 επαναλήψεων που είπα και πριν, αλλά μετά από προπόνηση που έχει αδειάσει αποθήκες, έχει δημιουργήσει μικροτραυματισμούς και έχει στείλει ξεκάθαρα σήμα αποκατάστασης. Αν δεν υπάρχει αυτή η ζήτηση, η ινσουλίνη δεν έχει λόγο να κατευθύνει θερτικά και δομικά υλικά στο μυ. Και όταν ο μυς δεν ζητάει, το σώμα αποθηκεύει αλλού. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι το σωστό timing. Η ινσουλίνη λειτουργεί αναβολικά μόνο όταν έρχεται τη στιγμή που το σώμα είναι έτοιμο να τη χρησιμοποιήσει. Όχι όποτε βολεύει και όχι γενικά μέσα στη μέρα. Όποτε να είναι. Υπάρχουν στιγμές όπου το σώμα βρίσκεται σε καταβολικό μόρ και στιγμές όπου είναι έτοιμο να περάσει σε αναβολισμό. Αν η ινσουλίνη εμφανιστεί εκτός αυτού του παραθύρου, δεν ενισχύει την ανάπτυξη. Ακόμα και στον bodybuilder. Απλώς ενισχύει την αποθήκευση λίπους. Ο χρονισμός δεν είναι λεπτομέρεια. Είναι το αποτέλεσμα. Η τρίτη προϋπόθεση είναι ο έλεγχος ευπρόοδος. Η ινσουλίνη δεν αποφασίζει από μόνη της τι θα μπει στο κύτταρο. Απλώς ανοίγει την πόρτα. Αν πίσω από την πόρτα υπάρχει χάος, τότε το αποτέλεσμα είναι χάος. Αν υπάρχει υπερβολή, έλλειψη ισορροπίας ή απουσία ποιοτικών θρεπτικών συστατικών, τότε η ινσουλίνη δεν μπορεί να διορθώσει το λάθος. Αντίθετα, το μεγενθύνει. Γι' αυτό και η ινσουλίνη χτίζει μόνο όταν υπάρχει έλεγχος. Έλεγχος ποσότητας, έλεγχος ποιότητας και έλεγχος συνολικού ενεργειακού πλαισίου. Όταν αυτές οι τρεις προϋποθέσεις υπάρχουν, ζήτηση από το μη, σωστό timing και έλεγχος πρόσληψης, τότε η ινσουλίνη, φίλε μου, λειτουργεί όπως πρέπει. Κατευθύνει όλα τα θρεπτικά στο μυϊκό ιστό. Ενισχύει την επαναπλήρωση γλυκογόνου, μειώνει τον καταβολισμό και επιτρέπει την ενεργοποίηση των αναβολικών μηχανισμών που ισοδυναμεί με την απόλυτη μυϊκή ανάπτυξη.
όχι θεωρητικά, πρακτικά. Αν λείπει όμως έστω και μία από αυτές τις συνθήκες, τότε αλλάζει ο ρόλος της. Χωρίς ζήτηση δεν υπάρχει λόγος ανάπτυξης. Χωρίς timing δεν υπάρχει αξιοποίηση. Και χωρίς έλεγχο πρόσληψης δεν υπάρχει η κατεύθυνση. Και τότε η ινσουλίνη πάβει να χτίσει. Απλώς εκτελεί έναν βασικό βιολογικό ρόλο. Αποθηκεύει ό,τι της δίνεται. Γι' αυτό και βλέπουμε ανθρώπους που χρησιμοποιούν το ίδιο εργαλείο, αλλά έχουν εντελώς διαφορετικό αποτέλεσμα. Και σίγουρα ένα εντελώς λάθος πρωτόκολλο προπόνησης στα χέρια τους. Ο ένας χτίζει, ο άλλος μαλακώνει. Ο λόγος δεν είναι η ινσουλίνη, είναι οι προϋποθέσεις. Η ινσουλίνη είναι ακριβής. Εργαλείο, φίλοι μου, απόλυτης ακρίβειας. Δεν σε χωρεί συνέπειες, δεν σε χωρεί ασυνέπειες και δεν ανταμείβει την προχειρότητα. Στο bodybuilding, λοιπόν, η ινσουλίνη σε χτίζει μόνο όταν έχεις πρώτα κερδίσει το δικαίωμα να κτιστείς. Όταν έχεις δημιουργήσει τη ζήτηση, όταν έχεις σεβαστεί τον χρόνο και όταν έχεις έλεγχο. Οτιδήποτε άλλο δεν είναι αναβολισμός. Είναι απλώς βάρος και λίπος. Η ινσουλίνη δεν σε απαχαίνει από μόνα της. Σε απαχαίνει όταν χρησιμοποιείται σε λάθος πλαίσιο. Και αυτό το πλαίσιο στις περισσότερες περιπτώσεις δεν έχει καμία σχέση με το bodybuilding. Έχει σχέση με απουσία προπόνησης, απουσία πλάνου και μια λάθος νοοτροπία γύρω από το λεγόμενο bulk. Η πρώτη συνθήκη όπου η ινσουλίνη οδηγεί σε αύξηση λίπους είναι η απουσία προπόνησης φυσικά ή σωστής προπόνησης. Όταν δεν υπάρχει μυϊκή καταπώνηση, δεν υπάρχει ζήτηση. Όταν δεν υπάρχει ζήτηση από τον μυ, δεν υπάρχει λόγος να κατευθυνθούν θρεπτικά συστατικά στο μυϊκό ιστό. Το σώμα λειτουργεί με προτεραιότητες. Αν ο μυς δεν ζητάει, τότε η ινσουλίνη απλώς εκτελεί το βασικό της ρόλο. Αποθηκεύει. Και η αποθήκευση σε αυτή την περίπτωση γίνεται κυρίως ως λίπος. Αυτό δεν είναι αποτυχία της ινσουλίνης. Είναι η αποτυχία του πλαισίου. Η δεύτερη συνθήκη είναι η έλλειψη βράχου του στόχου. Όταν δεν υπάρχει ξεκάθαρος στόχος, τι προσπαθώ να χτίσω, πότε και γιατί, τότε η ινσουλίνη λειτουργεί σε ένα χαοτικό περιβάλλον. Ανοίγει την πόρτα, αλλά δεν υπάρχει κατεύθυνση, δεν υπάρχει φίλτρο. Ό,τι μπαίνει αποθηκεύεται και όταν δεν υπάρχει στρατηγική, η αποθήκευση γίνεται χωρίς διάκριση. Ο μυς δεν έχει προτεραιότητα, το λίπος θα πάρει την προτεραιότητα. Η τρίτη και ίσως πιο επικίνδυνη συνθήκη είναι η λάθος νοοτροπία του bulk. Η ιδέα ότι τρώω τα πάντα γιατί κάνω όγκο. Είναι από τις πιο καταστροφικές αντιλήψεις στο bodybuilding. Δεν είναι bulk, είναι απουσία ελέγχου με άλλο όνομα. Σε αυτή την νοοτροπία η ινσουλίνη δεν χρησιμοποιείται ως αναβολικός διακόπτης, αλλά ως άλοθη για υπερκατανάλωση. Και το σώμα, όπως πάντα, απαντά με τον πιο προβλέψιμο τρόπο. Αποθηκεύει λίπος φυσικά. Σε αυτό το πλαίσιο η ινσουλίνη ενισχύει το πρόβλημα πάντα. Όχι επειδή κάνει κάτι λάθος, αλλά επειδή κάνει ακριβώς αυτό που πρέπει να κάνει. Αυτή είναι η δουλειά της. Όταν υπάρχει συνεχής ενεργειακή περίσσια, απουσία καταβολικού ερεθίσματος και μηδενικός χρονισμός, το σώμα επιλέγει την πιο ασφαλή αποθήκη. Και αυτή είναι το λιπόδες κύτταρο. Εδώ είναι που πολλοί μπερδεύονται και κατηγορούν την ορμόνη. Λένε η ινσουλίνη με πάσχυνε. Όχι. Η έλλειψη προπόνησης, η έλλειψη στόχου και η λάθος νοοτροπία απάχυναν και το λάθος πρωτόκολλο προπόνησης, άθλησης, διατροφής, συμπληρωμάτων και όλων των άλλων αποτύχανε. Η ινσουλίνη απλώς ακολούθησε τις εντολές που της έδωσες. Στο bodybuilding η διαφορά ανάμεσα στο γεμίζω και στο παχαίνω δεν είναι λεπτή. Είναι ξεκάθαρη. Το γεμίζω απαιτεί πλάνο, χρονισμό και πειθαρχία. Το παχαίνω απαιτεί μόνο θερμίδες και δικαιολογίες. Και η ινσουλίνη δεν ξεχωρίζει προθέσεις, εκτελεί συνθήκες. Γι' αυτό και όταν χρησιμοποιείται χωρίς προπόνηση, χωρίς έλεγχο και χωρίς ξεκάθαρο στόχο, η ινσουλίνη δεν χτίσει. Μεγεθύνει το λάθος. Και όσο πιο ισχυρό είναι το εργαλείο, τόσο πιο έντονο γίνεται το αποτέλεσμα. Το πραγματικό πρόβλημα λοιπόν δεν είναι η ινσουλίνη, είναι η νοοτροπία πίσω από αυτή. Αυτό που δεν λένε οι περισσότεροι είναι ότι η ινσουλίνη δεν αποτυχάνει ποτέ. Απλώς αποκαλύπτει. Αποκαλύπτει αν υπάρχει πραγματική προπόνηση ή απλώς κίνηση. Αποκαλύπτει αν υπάρχει σχέδιο και στόχος ή αν υπάρχει χάος και απειθαρχία. Και κυρίως αποκαλύπτει αν κάποιος έχει χτίσει σώμα ικανό να αξιοποιήσει αναβολικά ερεθίσματα ή αν προσπαθεί να τα αγοράσει χωρίς να τα έχει κερδίσει. Δεν σου λένε πως η ινσουλίνη δεν είναι equalizer, δεν δουλεύει το ίδιο σε όλους, δεν λειτουργεί δημοκρατικά, λειτουργεί με βάση την κατάσταση του οργανισμού. Άλλο αποτέλεσμα έχει σε ένα μη με χρόνια προπονητική εμπειρία και ζήλο, υψηλή ινσουλινοευαισθησία και πραγματική ανάγκη αποκατάστασης. Και άλλο σε έναν οργανισμό κουρασμένο, φλεμονώδη, με κακή σύσταση σώματος και μηδενική μεταβολική πειθαρχία. Το ίδιο ερέθισμα, τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα.
Δεν σας λένε πως η ινσουλίνη δεν σε κάνει αναβολικό αν δεν είσαι ήδη αναβολικός. Αν το σώμα σου δεν είναι εκπαιδευμένο να χτίζει, η ινσουλίνη δεν θα το μάθει πως δεν το κάνει. Απλώς θα ενισχύσει την κυρίαρχη τάση. Αν η κυρίαρχη τάση είναι η αποθήκευση λίπους, αυτό θα γίνει πιο αγωδυτικά. Αν η αποκατάσταση είναι ιός, αυτό θα ενισχυθεί. Η ινσουλίνη δεν αλλάζει κατεύθυνση, μεγεθύνει αυτή που ήδη υπάρχει. Επίσης δεν σας λένε ότι πολλοί αποτυχάνουν με την ινσουλίνη, όχι επειδή κάνουν κάτι λάθος στη συγκεκριμένη στιγμή, αλλά επειδή μπαίνουν στο παιχνίδι υπερβολικά πολύ νωρίς, χωρίς βάση, χωρίς χρόνια σωστής προπόνησης, χωρίς να έχουν μάθει πρώτα να αδειάζουν μη από γλυκογόνο και προπόνηση, να τρώνε με μέτρο, να ανακάντουν. Προσπαθούν να χρησιμοποιήσουν ένα διακόπτη υψηλής τάσης σε σύστημα που δεν είναι καλωδιωμένο. Δεν λένε ότι η ινσουλίνη απαιτεί ωριμότητα νοοτροπίας. Δεν είναι εργαλείο για όποιον θέλει γρήγορο αποτέλεσμα. Είναι εργαλείο για όποιον έχει υπομονή, συνέπεια και έλεγχο. Όταν δεν υπάρχει έλεγχος, η ινσουλίνη δεν σε χωρεί. Σου επιστρέφει το λάθος στο πολλαπλάσιο. Θα σας λένε επίσης πως η ινσουλίνη δεν είναι shortcut. Είναι accelerator. Αν πας στη σωστή κατεύθυνση, σε πάει πιο γρήγορα. Αν πας στη λάθος, σε βγάζει εκτός δρόμου με συνοπτικές διαδικασίες. Και αυτή είναι ίσως η πιο σκληρή αλήθεια. Οι περισσότεροι που χάλασαν, δεν χάλασαν επειδή η ινσουλίνη ήταν κακή. Χάλασαν επειδή επιτάχυναν κάτι που ήδη πήγε λάθος. Και τέλος, δεν σας λένε κάτι πολύ απλό αλλά πολύ βαρύ. Η ινσουλίνη δεν είναι για να σε κάνει bodybuilder. Είναι για να σε πάει εκεί που ήδη έχεις αποφασίσει να πας και ξέρεις πολύ καλά το δρόμο. Αν έχεις πλάνο, πειθαρχία, προπόνηση και έλεγχο, γίνεται εργαλείο υψηλής ακρίβειας και ακραίας μυϊκής ανάπτυξης. Αν δεν τα έχεις, γίνεται καθρέφτης. Και ο καθρέφτης, φίλοι μου, ως γνωστό, δεν λέει ποτέ ψέματα. Στο bodybuilding, στα πλαίσια μυϊκής ανάπτυξης, σε έναν κύκλο full bulk, χρησιμοποιείται μόνο από επαγγελματίες αθλητές. Μόνο από επαγγελματίες αθλητές. Μόνο τις μέρες προπόνησης και μόνο μετά από γεύμα που να περιέχει αρκετούς υδατάνθρακες, πρωτεΐνη και κάποια μενοξιά καθώς και αλάτι. Θα χρησιμοποιηθεί μόνο η ινσουλίνη γρήγορης δράσης και όχι αργή φυσικά. Για παράδειγμα, τέτοια είναι η Novo Rapid. Για κάθε μονάδα ινσουλίνης, και εδώ γίνονται τα μεγαλύτερα λάθη, για κάθε μονάδα ινσουλίνης που θα εισέρθει στον οργανισμό απαιτούνται 10 γραμμάρια καθαρού υδατάνθρακα. Όχι 10 γραμμάρια ρύζι, για παράδειγμα, που είναι υδατάνθρακας, αλλά περίπου 30-35 γραμμάρια ρύζι για μία μονάδα ινσουλίνης. Οι άντρες θα χρησιμοποιήσουν μετά την προπόνηση και μετά το γεύμα από 8 έως 12 διεθνείς μονάδες ινσουλίνης το πολύ, max. Ενώ οι γυναίκες αθλήτριες από 4 έως 8 διεθνές μονάδες. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν πρέπει απλώς να είναι προσεκτικοί με την ινσουλίνη. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν πρέπει καν να τη σκέφτονται. Και αυτό δεν είναι θέμα γνώμης, είναι θέμα βιολογικής πραγματικότητας. Πρώτη κατηγορία είναι τα άτομα χωρίς βασική μεταβολική πειθαρχία. Άτομα που δεν έχουν σταθερό πρόγραμμα προπόνησης, που δεν γνωρίζουν πώς αντιδρά το σώμα τους στο φαγητό, που δεν μπορούν να ελέγξουν τον ύπνο, την κόπωση και τη συνέπεια. Σε αυτά τα σώματα η ινσουλίνη δεν έχει πλαίσιο να λειτουργήσει. Δεν υπάρχει ζήτηση, δεν υπάρχει χρονισμός, δεν υπάρχει έλεγχος. Και όταν δεν υπάρχει πλαίσιο, ένα τόσο ισχυρό εργαλείο δεν θα χτίσει. Αποσταθεροποιεί και μπορεί και να σκοτώσει πριν προλάβεις να πεις κείμενο. Δεύτερη κατηγορία είναι τα άτομα που ψάχνουν εύκολες λύσεις. Αυτοί που θέλουν αποτέλεσμα χωρίς να περάσουν από τη διαδικασία. Χωρίς χρόνια προπόνησης, χωρίς να έχουν μάθει πρώτα να αδειάζουν μη, να χτίζουν φυσικά, να τρώνε σωστά. Η ινσουλίνη δεν είναι shortcut όπως σας είπα. Όποιος τη βλέπει έτσι έχει ήδη χάσει το παιχνίδι πριν ξεκινήσει. Το μόνο που θα επιταχύνει είναι τα ολέθρια λάθη του. Υπάρχει και μια τρίτη, πιο σιωπηλή κατηγορία. Άτομα που νομίζουν ότι έχουν πειθαρχία. Αλλά στην πράξη λειτουργούν χαοτικά. Άνθρωποι που αλλάζουν διατροφή κάθε εβδομάδα, που ακούν το σώμα τους όπως λένε, μόνο όταν τους βολεύει και που δεν έχουν σταθερά δεδομένα. Σε αυτούς η ινσουλίνη δεν λειτουργεί ως εργαλείο ακρίβειας, λειτουργεί σαν μεγενθητικός φακός του χαός. Τώρα πάω στο κομμάτι που συνήθως αποφεύγεται, τις παρενέργειες. Γενικά η ινσουλίνη είναι μια ορμόνη που δεν συγχωρεί λάθη. Οι άμεσες παρενέργειες μπορεί να είναι από ήπιες ως εξαιρετικά επικίνδυνες αναλόγως με το πλαίσιο. Υπογλυκαιμία, έντονη κόπωση, ζάλι, νευρολογικά συμπτώματα, απώλεια ελέγχου, αλλά και θάνατος. Αλλά πιο ελεύθερες παρενέργειες δεν είναι μόνο οι άμεσες,
μπορούν να συνδέουν την ίδια στιγμή που θα πάρετε την ινσουλίνη. Αλλά είναι οι χρόνιες, είναι η σταδιακή απώλεια ινσουλινοειδαισθησίας, είναι η μεταβολική κόπωση, είναι η κατάσταση όπου το σώμα πάβει να ανταποκρίνεται φυσιολογικά σε ένα σήμα που κάποτε ήταν ισχυρό. Και όταν χαθεί αυτή η ευαισθησία, δεν μιλάμε απλώς για λιγότερο αναβολισμό, μιλάμε για μια μακροχρόνια μεταβολική δυσλειτουργία που μόνο θα πρέπει να υποστηριχτεί φαρμακευτικά. Υπάρχουν επίσης παρενέργειες που προκύπτουν όχι από την ουσία, αλλά από τα λάθη. Από το λάθος timing, λάθος πλαίσιο, λάθος αντίληψη, εκεί η ινσουλίνη δεν σας στέει, απλώς κάνει αυτό που τη ζητήσατε. Αν τη ζητήσατε να αποθηκεύσει, θα αποθηκεύσει. Αν τη ζητήσατε να καλύψει έλλειψη, θα το κάνει με τον πιο γρήγορο τρόπο. Και αυτός ο τρόπος συχνά δεν είναι μυϊκός. Το πιο επικίνδυνο όμως είναι κάτι άλλο. Η ψευδαίσθηση ελέγχου. Πολλοί νομίζουν ότι το έχουν. Μέχρι τη μέρα που δεν το έχουν. Η ινσουλίνη δεν δίνει προειδοποίησεις, να το ξέρετε. Δεν στέλνει email όταν κάτι πάει στραβά. Πάει στραβά απότομα και υπερβολικά γρήγορα. Γι' αυτό και το λέω ξεκάθαρα. Η ινσουλίνη δεν είναι για αρχάριος ή για αυτούς που νομίζουν ότι είναι προχωρημένοι. Δεν είναι για ανυπόμονους. Δεν είναι για όσους ψάχνουν συντομεύσεις. Είναι εργαλείο υψηλής ισχύως που απαιτεί ώριμο σώμα και ώριμο μυαλό και ώριμη καθοδήγηση. Χωρίς αυτά δεν προσφέρει τίποτα. Παίρνει. Και αν κάτι θέλω να μείνει από αυτό το κεφάλαιο, είναι το εξής. Όποιος δεν έχει μάθει πρώτα να ελέγχει τον εαυτό του, δεν έχει καμία δουλειά να προσπαθεί να ελέγξει την ινσουλίνη. Αν μετά από όλα αυτά που άκουσες, το μόνο που σκέφτεσαι είναι πώς μπορώ να το κάνω κι εγώ, τότε αυτό το βίντεο δεν είναι για σένα. Γιατί όποιος κατάλαβε δεν ψάχνει την εφαρμογή. Ψάχνει αν είναι έτοιμος. Η ινσουλίνη δεν είναι εργαλείο εξέλιξης για όλους. Είναι εργαλείο αποκάλυψης. Αποκαλύπτει ποιος έχει χτίσει βάση και ποιος προσπαθεί να την παρακάμψει. Και εδώ παίρνω θέση ξεκάθαρα χωρίς υπεκφυγές. Και εδώ παίρνω θέση χωρίς υπεκφυγές. Αν δεν μπορείς να χτίσεις σώμα με προπόνηση, διατροφή και πειθαρχία, δεν υπάρχει καμία ουσία που θα το κάνει για σένα. Υπάρχουν μόνο ουσίες που θα κάνουν το λάθος σου πιο γρήγορο ορατό. Στο bodybuilding δεν σε καταστρέφει η ένταση, σε καταστρέφει η ανυπομονησία. Και η ινσουλίνη είναι το τελευταίο πράγμα που πρέπει να κουμπίσει κάποιος που δεν έχει λύσει τα βασικά. Δεν είμαι εδώ για να σου πουλήσω ελπίδα. Και δεν είμαι εδώ για να σου πω ότι όλοι μπορούν. Δεν μπορούν όλοι. Και αυτό δεν είναι προσβολή, είναι πραγματικότητα. Αν θες να πας μπροστά, πρώτα μάθε να αντέχεις την διαδικασία. Αν δεν αντέχεις τη διαδικασία, μην ψάχνεις εργαλεία. Τα εργαλεία είναι μόνο για αυτούς που ξέρουν να τα δουλεύουν. Με φιλικούς χαιρετισμούς, αγαπητοί μου φίλοι, εύχομαι να σας άρεσε το βίντεο και θα χαρώ πολύ για τα σχόλιά σας. Με φιλικούς χαιρετισμούς και πάντα με καλή διάθεση, λακκιζόν διάθεση.